Πάμε να ψωνίσουμε. Να ψωνίσουμε κάτι της εποχής. Εδώ κοντά είναι, δεν είναι μακριά. Έχουμε ξαναψωνίσει εκεί παλιά. Μήλα, φράουλες. Φτάσαμε. Ja, sowieso weiß ich nicht, was du. Das Kartoffeln, ja, deine Geschenk für mich. Ja, klar, das muss ich machen. Ich mache noch andere Sorte, schon weiß wo. Ich habe nichts gefunden, aber... Komm, das ab. Η γιορτή της Κολοκύθας. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει την όπιτα με κολοκύθα και κολοκυθόπουσα. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Με έκρυψε η Κολοκύθα. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Είναι η εποχή της Κολοκύθας, οπότε πρέπει να το εκμεταλλευτούμε. Και αποφάσισα να σας φτιάξω δύο πράγματα. Θα φτιάξω μια ωραία κολοκυθόσουπα, νομίζω τέτοια δεν έχετε ξαναφάει, αλλά θα κάνουμε και μια τυρόπιτα με κολοκύθα κόκκινη. Με ένα κοφτερό μαχαίρι μπορούμε να κόψουμε την κολοκύθα στη μέση, μπορούμε όμως να βγάλουμε και φέτες, χωρίς να την κόψουμε ολόκληρη πέρα για πέρα. Αυτό θα κάνω τώρα κι εγώ. Έτσι ακριβώς. Με ένα κουτάλι μπορούμε τώρα να βγάλουμε τις ίνες μαζί με τον κολοκυθόσπορο. Τον κολοκυθόσπορο φυσικά και δεν τον πετάμε, έτσι. Θα τον κάνουμε πασατέμπο κάποια στιγμή. Θα ξύσουμε τώρα και λίγο από εδώ να φύγουν οι ίνες. Αυτές τις ίνες δεν τις θέλουμε. Ξύνεται πάρα πολύ εύκολα. Θα το καταλάβουμε ώσπου να μην βγάζει ίνες. Θα χρειαστούμε για την πίτα 1 κιλό κολοκύθα καθαρισμένη. Θα καθαρίσουμε και τη φλούδα. Τη φλούδα μπορούμε να την καθαρίσουμε με ένα κοφτερό μαχαίρι και για να μας διευκολύνει την κόβουμε σε μικρότερα κομμάτια. Πρώτα στη μέση και μετά έτσι σε λωρίδες. Φυσικά και μπορούμε να τα κόψουμε και μεγαλύτερα τα κομμάτια, έτσι όπως σας βολεύει καλύτερα, γιατί θα τα περάσουμε μετά και από τον τρίφτη. Θα περάσουμε την κολοκύθα που καθαρίσαμε από το χοντρό του τρίφτη. Θα την αλατίσουμε, να ανακατέψουμε λιγάκι, να πάει το αλάτι παντού, αν και αυτό θα πάει και από μόνο του. 1 κιλό τριμμένη κολοκύθα και θα την αδειάσουμε μέσα σε ένα σουρωτήρι και θα την αφήσουμε να βγάλει τα υγρά της για κανένα μισάωρο, 1 ώρα, αναλόγως. Θα το δούμε. Είπαμε ότι θα φτιάξουμε και μία κολοκυθόσουπα. Θα κόψουμε λοιπόν κολοκύθι και για την κολοκυθόσουπα. Θα χρειαστούμε 1 κιλό καθαρισμένη κολοκύθα για τη σούπα.
Δεν θα την τρίψουμε όμως αυτή τη φορά, θα την κόψουμε σε μικρούς κύβους. Έτσι. Για την κολοκυθόσουπα θα χρειαστούμε 1 κιλό κολοκύθα καθαρισμένη, κομμένη σε κύβους, 1 κρεμμύδι, 2 πατάτες, 1-2 σκαλίδες σκόρδου, 2 καρότα, λίγο βούτυρο και 1200 ml ζωμό λαχανικών. Την κολοκυθόσουπά μας θέλουμε να την απογειώσουμε και θα δείτε με ποιο τρόπο. Θα πάρουμε άλλη μία φέτα και θα την καθαρίσουμε αυτή τη φορά ολόκληρη. Αφού καθαρίσαμε τη φέτα, θα πάρουμε αυτό εδώ το πραγματάκι. Αν δεν έχετε, θα πάρετε ένα ποτήρι. Για δουλειά κάνει. Και θα κόψουμε τώρα εδώ με το ποτήρι κυλίνδρους. Έτσι ακριβώς. Τον βγάζουμε με ένα μαχαιράκι. Έτσι. Φυσικά και αυτό είναι πιο βολικό γιατί μπορούμε να το σμπρώξουμε και να φύγει πέρα για πέρα. Άσε που είναι και πιο κοφτερό. Αλλά είπαμε, αν δεν έχετε, η δουλειά γίνεται και με ένα ποτήρι. Θα σας δείξω στη συνέχεια τι θα γίνει με τους κυλίνδρους. Ας ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη σούπα. Έχουμε χοντροκόψει το κρεμμύδι, το καρότο και τις πατάτες, αφού φυσικά τα έχουμε καθαρίσει, επίσης και το σκόρδο. Θα ρίξουμε το βούτυρο σε μια κατσαρόλα ή ένα βαθύ τηγάνι. Αφού κάψει το βούτυρο θα ρίξουμε μέσα το κρεμμύδι. Και το σκόρδο. Μετά από ένα λεπτάκι προσθέτουμε και τα υπόλοιπα λαχανικά, πατάτες και καρότα. Θα τα σοτάρουμε για 2 λεπτά. Μετά τα 2 λεπτά θα προσθέσουμε την κολοκύθα. Θα σοτάρουμε και την κολοκύθα για 2 λεπτά. Θα προσθέσουμε το ζωμό λαχανικών και θα την αφήσουμε να βράσει ώσπου να μαλακώσουν τα λαχανικά, πατάτες, κολοκύθια, καρότα. Τους κυλίνδρους που έκοψα θα τους αλατίσω με χοντρό αλάτι και θα τους ρίξω και λίγο αλεσμένο μαραθόσπορο και αλεσμένο κόλιανδρο και από τα πλαϊνά τους. Θα τους βάλω σε ένα ταψάκι. Θα στάξω επάνω λίγο ελαιόλαδο και θα τους βάλω στο φούρνο να τους ψήσω. Θα σας πω σε λίγο πόση ώρα τους έψησα. Για εγγραφή, από εδώ, έχει ένα κοκοράκι, πατήστε πάνω και θα ανοίξει η εγγραφή. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά φίλοι μου. Εδώ σας δείχνω τα υλικά που θα χρειαστούμε για την πίτα. Λοιπόν, η κολοκύθα έχει στραγγίσει εδώ πάνω από μισή ώρα. Θα την πιέσουμε και λιγάκι για να βγάλουμε όσο πιο πολλά υγρά μπορούμε. Ήδη έχει βγάλει εδώ αρκετά υγρά. Και έχουμε φέτα της αρεσκίας σας, μυζήθρα, η δική μου είναι αλατισμένη, γι' αυτό προσέχουμε στο αλάτι που θα βάλουμε μετά. Κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 5-6 κρεμμυδάκια φρέσκα, 6 φύλλα χωριάτικα, η συσκευασία η δική μου έχει 750 γραμμάρια. Λίγο τραχανά για να ρουφήξει τα υγρά από την κολοκύθα. Μπορείτε να βάλετε αντί για τραχανά και φρυγανιά τριμμένη. Βούτυρο το οποίο θα το λιώσουμε για να λείψουμε τα φύλλα. Ελαιόλαδο φυσικά και πιπέρι. Λίγο αλάτι γιατί έχουμε αλμυρά. Και τα μυρωδικά μας είναι δυόσμος, άνηθος, μαϊντανός. Αν θέλετε να αφαιρέσετε κάτι, αφαιρέστε το. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, προσθέστε το. Συνεχίζω και σας τα δείχνω έτοιμα.
Αφού έχουμε ψιλοκόψει κρεμμύδι-κρεμμυδάκι και τα μυρωδικά μας, θα σοτάρουμε για λίγο το ξερό κρεμμύδι ώσπου να γυαλίσει. Μόλις γυαλίσει το κρεμμύδι το αποσύρουμε και το αφήνουμε να κρυώσει. Σε ένα ευρύχωρο μπολ θα ρίξουμε τη στραγγισμένη κολοκύθα. Από το 1 κιλό που ήταν αρχικά έμειναν 730 γραμμάρια. Θα ρίξουμε όλα μας τα υλικά, σοταρισμένο ελαφρώς στο κρεμμύδι, ίσα ίσα που γυάλισε και έχει κρυώσει πλέον. Θα τα ρίξουμε όλα μαζί μέσα στην κολοκύθα. Το κρεμμυδάκι το φρέσκο, την τριματισμένη τη φέτα, τα μυρωδικά, τη μυζήθρα και το τραχανά ή φρυγανιά τριμμένη. Λιγάκι ελαιόλαδο, πολύ λίγο αλάτι, πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Και η γέμισή μας είναι έτοιμη. Καλό ανακάτεμα. Χωριό μου θυμίζει, χωριό. Τέτοια εποχή που μαζεύαν τις κολοκύθες. Και τι κολοκυθόπιτες αλμυρές, και τι κολοκυθόπιτες γλυκές, και τι ρετσέλι με κολοκύθα. Η γέμισή μας έτοιμη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι τώρα να συναρμολογήσουμε και την πίτα μας. 6 φύλλα, χωριάτικα. Θα βουτυρώσουμε το ταψάκι με βούτυρο λιωμένο. Έτσι και τα τυχώματα. Θα στρώσουμε το πρώτο φύλλο. Θα το βάλουμε ακριβώς αυτό. Να προεξέχει ομοιόμορφα το πρώτο. Αφαιρούμε τη μεμβράνη. Τι ευκολία η μεμβράνη. Θα βουτυρώσουμε. Όχι τσιγκουνιές. Βούτυρο καλό αγελαδινό. Αν δεν θέλετε βούτυρο αγελαδινό, μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο, μπορείτε να βάλετε σπορέλαιο. Ό,τι και αν βάλετε, θα την λαδώσετε πάρα πολύ καλά για να βγουν τραγανά τα φύλλα. Το δεύτερο φύλλο, αυτό θα το αφήσουμε να προεξέχει από τις δυο μεριές περισσότερο, δηλαδή εκεί. Βουτύρωμα. Το επόμενο φύλλο θα μπει ακριβώς όπως το προηγούμενο, αλλά από την άλλη πλευρά θα προεξέχει, από τις άλλες δύο άκρες. Το βουτυρώνουμε και αυτό. Εδώ πάνω τώρα θα πέσει η γέμιση. Θα απλώσουμε τώρα τη γέμιση μέσω ταψί. Μυρίζει. Μόσχο μυρίζει. Πλούσια. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα. Τι ωραία. Έχουμε ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις να προθερμαίνεται. Το επόμενο φύλλο θα το αφήσουμε γι' αυτό από την αντίθετη πάλι να προεξέχει. Ένα έτσι, ένα έτσι. Έτσι θα συνεχίσουμε τώρα και με τα επόμενα και με το επόμενο φύλλο, πάντα βουτυρώνοντας, και επανέρχομαι στο τελευταίο. Και φτάσαμε στο τελευταίο. Αυτό τώρα θα το πάρω με τον πλάστη, γιατί θέλουμε να είναι χωριάτικη η πίτα μας. Και αν το πετύχουμε αυτό, θα την κάνουμε να είναι από πάνω τσαλακωμένη, πατσαβουρέ. Αυτό τώρα δεν θα προεξέχει πουθενά. Θα το βάλουμε πατσαβουρέ. Έτσι. Μια από εδώ, μια από εκεί. Έτσι, πλισεδάκια. Πολλά πλισεδάκια. Έτσι. Βασικό τώρα είναι να το βουτυρώσουμε καλά και ανάμεσα στις πτυχές, για να βγουν τραγανές, για να μην κολλήσουν μεταξύ τους και βγουν ζυμάρια. Θα περάσουμε με βούτυρο όλες τις πτυχές. Το αποτέλεσμα θα το νιώσουμε όταν θα την τρώμε. Θα πάρουμε τώρα και θα γυρίσουμε αυτά που προεξέχουν προς τα μέσα. Φυσικά και θα βουτυρώσουμε και αυτά, γιατί αυτά θα αποτελέσουν τον κόθρο μετά. Και για να μας βγει ο κόθρος τραγανός, πρέπει να είναι καλά βουτυρωμένα. Και τώρα μπορούμε, εδώ που έχουμε βουτυρώσει, τις πλευρές που έχουμε βουτυρώσει, να κλώσουμε τον κόθρο. Το πατάμε με το δείκτη και το κλώθουμε, το γυρίζουμε. Έτσι θα κάνουμε και τις άλλες πλευρές.
Πριν τη βάλουμε στο φούρνο θα κόψουμε τα κομμάτια για να ψηθεί πιο καλά μέσα και τόσο πιο τραγανή θα μας βγει. Έτσι τη χαράζουμε πέρα για πέρα. Εάν θέλουμε τώρα μπορούμε να ρίξουμε και λίγο βούτυρο μέσα στις χαρακές. Λίγο λιωμένο έτσι. Πάμε για φούρνο. Στους 200 βαθμούς χωρίς αέρα, αν θέλετε με αέρα στους 160. Θα ψήσουμε ώσπου να ροδοκοκκινήσει καλά. Θα σας πω μετά πόση ώρα έψησα. Αφού έχει βράσει η σούπα μας και έχουν μαλακώσει τα λαχανικά, θα την πολτοποιήσουμε με το ραβδομπλεντεράκι, όπως είναι μέσα στην καζαρόλα. Αφού την κάναμε βελούδινη, θα πάρουμε τώρα λίγη και θα δοκιμάσουμε. Να δούμε πώς είμαστε στο αλάτι και γενικά στα μπαχαρικά. Αυτό που θέλει είναι λίγο αλάτι ακόμη. Κατά τα άλλα είναι τέλεια. Οπότε θα προσθέσουμε λίγο αλατάκι και θα την αφήσουμε να πάρει μία βράση ακόμη και είναι έτοιμη. Σας είχα πει πριν πως την απλή κολοκυθόσουπα θέλουμε λίγο να την απογειώσουμε. Έχω εδώ ένα κρεμμύδι και λίγο λαρδί, πανσέτα καπνιστή. Μου σχομυρίζει. Δεν θέλουμε πολύ, λίγο θέλουμε. Θα κόψουμε τώρα λιγάκι έτσι λεπτή και θα την κόψουμε σε λεπτές λωρίδες, έτσι περίπου. Θα κόψουμε και το κρεμμύδι σε λεπτές ροδέλες. Θα ρίξω στο ραβδοτίγανο την πανσέτα. Την πανσέτα την καπνιστή. Το λαρδί. Και μια σκελίδα σκορδάκι. Έτσι για λίγο άρωμα. Θα αφήσω την πανσέτα να ξεροψηθεί. Αφού έχει ψηθεί ωραία, θα την αφαιρέσω και θα τη βάλω πάνω σε απορροφητικό χαρτί. Θα ρίξω μέσα τα κρεμμύδια και θα τα αφήσω να ξεροψηθούν. Αφού καραμελώσουν ωραία τα κρεμμύδια, τα βγάζουμε και αυτά και τα βάζουμε επίσης στο απορροφητικό χαρτί. Έτσι ακριβώς. Για να δούμε. Πώς σας φαίνεται η πιτούλα? 190 έδειχνε το θερμόμετρό μου, βάζω μέσα στο φούρνο και έψησα ακριβώς για 60 λεπτά, μία ώρα. Έχει πάρει φανταστικό χρώμα, την ακούω, κράτς. Αφήνουμε λιγάκι να κρυώσει γιατί τόσο καυτή δεν τρώγεται. Εδώ έχω τους κυλίνδρους, τους οποίους έψησα στους 200 βαθμούς για 17 λεπτά, 18 περίπου. Έχουν φυσικά μαλακώσει τώρα μέσα και τώρα πάμε να κάνουμε την κολοκυθόσουπά μας γκουρμέ. Τόσο γκουρμέ δεν νομίζω να την έχετε ξαναφάει. Θα βάλουμε έναν από τους κυλίνδρους μέσα στο πιάτο. Η κολοκυθόσουπά μας έγινε βελουτέ. Εδώ έχω τα κρεμμυδάκια τα οποία σοτάρισα ώσπου να καραμελώσουν πάρα πολύ καλά στο τηγάνι. Και εδώ έχω και την πανσέτα. Έτσι παρακαλώ. Θα ρίξουμε τώρα και κάνα 2 σταγόνες κρεμώδες ξύδι μπαλσάμικο. Νομίζω πιο γκουρμέ δεν μπορεί να γίνει. Θα έλεγα
Η γκουρμέ κολοκυθόσουπα του παππού Τάσου. Πρώτο πιάτο η σούπα, αλλά να μην φάμε και μια πίτα. Τι τη φτιάξαμε. Έτσι. Πω τι θα φάμε. Τι θα φάμε. Σαν πρώτο πιάτο θα φάμε φυσικά την κολοκυθόσουπα. Έχει δέσει τώρα αυτή. Βελουτέ. Για να δούμε πόσο γκουρμέ έγινε. Για να δούμε. Δεν έχετε φάει ξανά τέτοια κολοκυθόσουπα, ούτε κι εγώ, πρώτη φορά την τρώω. Με το κρεμμυδάκι, το καραμελωμένο, την πανσέτα, την κολοκύθα, τους κυλίνδρους στο φούρνο, φυσικά την ωραία την βελουτέ τη σούπα. Βγαίνει η γεύση από το μάραθο, από τον κόλιανδρο, η δε σούπα σαν βελούδο. Αλλά έχουμε και πίτα. Τραγανή, με τέλεια γέμιση, χωρίς ζουμιά. Για να την πάρουμε μια ματιά και από κάτω. Τέλεια ψημένη, τέλεια πάνω κάτω. Τυρόπιτα με μυζίδρα και κολοκύθα. Πω γεύσεις, δυόσμος, άνυδος, μαϊντανός. Τέλεια γέμιση. Οι αναλογίες 100%. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά για την αγάπη σας. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη, παππούς Τάσος.